Στο αμαξοστάσιο Σερών απασχολούνται σε ΡΕΗ που έχουν καταδικαστεί για διάφορες υποθέσεις, εκτείοντας ουσιαστικά την ποινή τους μέσω κοινωνικής εργασίας. Όπως ενημερώνει ο αρμόδιος αντιδήμαρχος Παντελής Χράπας, αυτή τη στιγμή 6 είναι αυτοί που απασχολούνται, ενώ αναμένεται να υπογραφούν και νέες συμβάσεις. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 4 συνδημότες μας, οι οποίοι ζήτησαν να μετατρέψουν την ποινή φυλάκισης σε κοινωνική εργασία. Έχουμε 6 αυτή τη στιγμή που εργάζονται στην υπηρεσία καθαριότητας. 3 μέχρι σήμερα έχουν ολοκληρώσει την ποινή τους και έχουν τελειώσει. Και έχουμε σε εξέλιξη άλλα 2 αιτήματα, τα οποία δεν ήρθαν ακόμη να υπογράψουν τη σύμβαση μεταξύ του Δήμου και των ιδίων, των ενδιαφερομένων. Η διαδικασία είναι, αιτείται ο ενδιαφερόμενος από το Δήμο να τον αποδεχτούμε, έτσι ώστε να μπορεί να μετατρέψει την ποινή φυλάκιση σε κοινοφιλή εργασία. Στη συνέχεια το δικαστήριο αποφασίζει αν θα του δώσει αυτό το ευεργέτημα και μετά από εκεί έρχεται στην υπηρεσία μας, υπογράφεται η σύμβαση βάσει των υποχρεώσεων που έχει και μέχρι να ολοκληρωθεί εργάζεται στην υπηρεσία καθαριότητας. Ο Παντελής Χράπας τονίζει επίσης πως την εποπτεία όσων προσφέρουν κοινωνική εργασία έχει αρμόδιος υπάλληλος της κάθε υπηρεσίας, που σε περίπτωση που διαπιστώσει ανετιολόγητες απουσίες πρέπει αμέσως να απευθυνθεί στον εισαγγελέα. Όλοι έχουν αυτό το δικαίωμα, όλοι όσοι καταδικάζονται έχουν το δικαίωμα της κοινοφιλούς εργασίας. Από εκεί και μετά είναι θέμα του Δήμου να τους αποδεχτεί ή όχι, ανάλογα με το αδίκημα που έχουν κάνει. Ορίζεται υπεύθυνος υπάλληλος που τους επιτηρεί και αυτός είναι υπεύθυνος για την καλή, για την τήρηση του ωραρίου και της εργασίας τους. Δηλαδή, αν δεν παρουσιαστεί κάποια μέρα, πρέπει να αναφερθεί στον εισαγγελέα. Ακριβώς. Αναφέρεται στον εισαγγελέα η μη παρουσία του, η απουσία του ουσιαστικά και ο εισαγγελέας θα αποφασίσει αν θα συνεχίσει να εφαρμόζει την κοινοφιλή εργασία ή όχι. Ή αν θα τη διακόψει. Είχαμε τέτοια περιστατικά, τα οποία βέβαια ήταν δικαιολογημένες απουσίες από γιατρούς. Και σε όλες τις περιπτώσεις ενημερώθηκε ο κύριος εισαγγελέας Σερών. Ο δικαιούχος που έχει καταδικαστεί δικαιούται και άδεια, η οποία εγκρίνεται από την εισαγγελία. Οι συμμετέχοντες στο πρόγραμμα κοινωνικής εργασίας απασχολούνται στα απορριμματοφόρα αλλά και ως οδοκαθαριστές με τετράωρη σχέση εργασίας, έτσι ώστε να έχουν τη δυνατότητα να εργάζονται και αλλού από όπου θα αμείβονται. Ο νόμος του δίνει το δικαίωμα να εργαστεί μόνο 4 ώρες την ημέρα, έτσι ώστε να μπορεί να βγάλει τα προστοζήν για την οικογένειά του, να μπορεί να δουλέψει και ένα μεροκάμα του κάπου αλλού. Αυτή είναι η διαδικασία που εφαρμόζεται. Εμείς έχουμε ζητήσει 10 εργάτες στην αποκομιδή των απορριμμάτων στα απορριμματοφόρα και άλλους 10 εργάτες στους οδοκαθαριστές. Και αυτό σε περίπτωση που μας έρθει κάποια γυναίκα για να μπορέσουμε να τη βάλουμε σε κάποια οδό να σκουπίζει τους δρόμους ή κάποιες πλατείες. Μας εξυπηρετεί και εμάς, σαν υπηρεσία καθαριότητας βεβαίως, αλλά από την άλλη εξυπηρετούμε και τους δημότες, οι οποίοι είναι οι περισσότεροι για οικονομικά αδικήματα και μπορούν να μετατρέψουν την ποινή φυλάκισης αντί να οδηγηθούν σε κάποια φυλακή.